Αυτό είναι το Hobby Toolkit της Army Painter που αγόρασα από το eFantasy. Είναι ένα μικρό σετ με τα βασικά εργαλεία που χρειάζονται για την κατασκευή μινιατούρων και θα κάνουμε ένα μικρό unboxing. Έχω ήδη βγάλει το πλαστικό περιτύλιγμα, οπότε ας ανοίξουμε το κουτί για να δούμε τι έχει μέσα. Οκ. Ξεκινάμε με κάποια φυλάδια. Ένα safety guide, αυτό είναι αρκετά χρήσιμο. Έχει διάφορες οδηγίες από ό,τι βλέπω για τα εργαλεία. Θα το διαβάσω σίγουρα πριν τα χρησιμοποιήσω. Το painting guide, αυτό είναι κάτι που έχουν μέσα όλα τα kit της Army Painter και έχει οδηγίες για το πώς να βάψεις μια μινιατούρα από την αρχή, από το priming μέχρι το τέλος. Στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι λίγο περίεργο που το περιέβαλαν γιατί το συγκεκριμένο kit δεν έχει μέσα εργαλεία βαφής, αλλά οκ, είναι αρκετά χρήσιμο. Λοιπόν, ανοίγουμε αυτό και πρώτα θα βγάλω τα green stuff, γιατί έχω δει από πολλά άλλα βίντεο ότι λόγω της ζέστης λιώνουν και κολλάνε. Από ό,τι βλέπω εγώ ήμουν αρκετά τυχερός και δεν έχουν κολλήσει παντού. Και αυτό είναι το green stuff. Είναι κάτι σαν κόλλα παύλα πλαστελίνη από ό,τι έχω καταλάβει και χρησιμοποιείται για να κολλήσει μικρά κομμάτια από μινιατούρες που δεν μπορούν να κολλήσουν με super glue ή με κάποιον άλλον τρόπο. Δεν ξέρω κατά πόσο θα το χρησιμοποιήσω, αλλά είναι καλή προσθήκη υποθέτω. Μόνο θα ήθελα να έχει λίγο καλύτερη συσκευασία, γιατί εδώ είναι απλά κολλημένο σε 2 ζελατίνες και κολλάει παντού εύκολα. Να, εδώ έχουν μείνει λίγα υπολείμματα και πάνω στα εργαλεία. Ας δούμε λοιπόν τα εργαλεία. Ξεκινάμε με αυτό, είναι ένας κόφτης. Χρησιμοποιείται για να κόβει τα κομμάτια μινιατούρων από το καλούπι τους και μπορεί να χρησιμοποιηθεί και σαν παράδειγμα στην κατασκευή Gundam. Είναι ένα αρκετά χρήσιμο εργαλείο. Τι άλλο έχουμε? Και αυτό είναι ένα πολύ χρήσιμο εργαλείο, ένα μαχαιράκι. Συνήθως όταν βγάζεις τις μινιατούρες από το καλούπι μένουν πάνω κάποια υπολείμματα, οπότε είναι χρήσιμο να έχεις ένα μαχαίρι για να μπορείς να κόψεις τα κομμάτια που προεξέχουν, και είναι χρήσιμο και για τις μινιατούρες που είναι φτιαγμένες με 3D printing, επειδή τα supports πάντα θα αφήσουν μικρά κομμάτια. Επίσης super glue, αυτό είναι πάντα χρήσιμο για την συναρμολόγηση. Έχει ένα μικρό εδώ πέρα και μπορεί να βρεθεί και πολύ εύκολα και εκτός του πακέτου. Επίσης αυτό είναι μια λίμα λίγο δύσκολο να βγει, θα την αφήσω εδώ, που αφού βγάλεις τα supports ή το καλούπι και πριν συναρμολογήσεις τα κομμάτια της μινιατούρας, καλό είναι να τα λιμάρεις μια φορά για να γίνει πιο λία η επιφάνεια και να κολλάνε καλύτερα. Και άλλο ένα, αυτό δεν έχω καταλάβει τι ακριβώς είναι, μοιάζει σαν κατσαβίδι ή ίσως τρυπάνι. Νομίζω είναι για να κάνεις τρύπες στις μινιατούρες. Είχα διαβάσει κάπου ότι μπορείς να βάλεις μαγνήτες μέσα για να έχουν αποσπόμενα μέρη. Δεν ξέρω τι είναι, δεν νομίζω να το χρησιμοποιήσω σύντομα. Και τέλος έχει άλλο ένα φυλαδιάκι. Και αυτό είναι άλλος ένας οδηγός για τα χρώματα, που και πάλι λίγο αχρίαστο, γιατί το συγκεκριμένο kit δεν περιέχει χρώματα ή άλλα εργαλεία βαφής, όμως γενικά είναι χρήσιμο για το χόμπι. Και ως αρχάριος πιστεύω ότι αυτό το kit με καλύπτει αρκετά, έχει όλα τα βασικά εργαλεία που χρειάζονται και η τιμή του είναι αρκετά καλή, είναι στα 30€. Επειδή το eFantasy έχει σχετικά συχνά προσφορές,
οπότε εγώ το πήρα σε μια προσφορά και είμαι αρκετά ικανοποιημένος. Πιστεύω ότι είναι καλό value for money, γιατί κιόλας τα περισσότερα εργαλεία όπως το κόφτη ή το μαχαιράκι από μόνα τους μπορεί να φτάνουν και στο δεκάρικο. Οπότε ναι, γενικά το προτείνω. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο, ήταν το πρώτο unboxing που κάνω. Οπότε αυτά από μένα.